ξεκινήσαμε δειλά-δειλά να μασάμε. Μεν ακόμη τρώει αλεσμένες τροφές, αλλά τρώει και πάρα πολλές τροφές σε κομμάτια. Λοιπόν, συνεχίζοντας το CBD, είδαμε φυσικά και άλλες διαφορές, όπως το ότι μπορούμε πλέον να το χαϊδεύουμε στο κεφάλι και στην πλάτη χωρίς να αντιδράει καθόλου, να είναι πιο ήρεμος, να έχει καταλαγιάσει λίγο η υπερκινητικότητά του, γιατί τα παιδάκια συνήθως που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού είναι υπερκινητικά. Κάθεται περισσότερες ώρες και ασχολείται με τα παιχνίδια του, με ζωγραφιές και με άλλα πολλά πράγματα. Και φτάνουμε περίπου στο σήμερα και μετά από κάποια μπουκώματα που είχαμε, που σταματούσαμε και ξαναξεκινούσαμε το CBD, όπως συνέβη και το φετινό μας το Πάσχα, αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε το RAW, το CBD συν CBDA.